να μου δώσεις το τσαπάκι. Δώσε εγώ μίλητες το σάκι της λεπτά από δεξιά μου και δεν μπορείς. Όχι, δεν ξεράει μόνο. Πόσο τα χώματα της ξεράει, είναι από εδώ. Δώσε, να μην διάρρεις. Έχω καλή... Πάντα πέφτει, πάω και να πω τις καρέκλες. Έχω καλή... Άμα ήθελε να βγάλει το γόνατο μου, μπορεί να το κάνει. Σταμάτα. Μπορεί να το κάνει πίσω κοντά μου, θέλω να κίνηση. Εδώ πάμε. Μεγάλο, ναι. Αυτό δεν το δεχόμαι, το έχω περιφράξει. Ναι, αυτό δεν υπάρχει το γόνατο. Τι ξέρεις τους. Εγώ δεν το χωρίσω. Το αληθοφανές καβουράκι ξεχάστηκε. Εγώ δεν το πάρω. Γιατί αφού είναι σαν αληθινό και Άρα δεν θα ψαρέψεις. αφού είναι σαν αληθινό και δεν τα ψάρια. Κοίτα ωραία νερά. Το καβουράκι αυτό δουλεύει. Δουλεύει αυτό. Έχει μπαταρίες. Σε κάθε βράχο δεν κάθεσαι πολύ λίγη ώρα. Προλαβαίνει το χταπόδιο του σε... Ναι, το χταπόδιο άμα το δει πετάγεται έξω και τα πάει, δεν θέλει να το κοιτάς μια ώρα. Απλά δεν έχει τα πόδια. Περίεργο μου φαίνεται. Δεν χάσει. Δώστε μου σπίτι. Τι έχουν βάλει κάτω τώρα. Από τη βάρκα είναι. Μουσική. Εδώ γλιστράει, πρόσεχε πολύ, Αυτό είναι το πρώτο μέρος του χρόνου. Ωραία παραλία εδώ. Περίμενε. Ω, παραλία. Τι είναι αυτό, έχει πέσει ένα δέντρο. Αυτό δεν είναι πέρσι. Θυμάσαι εσύ πως τον πέρσι. Πρόσεχε, σιγά σιγά, μην βιάζεσαι εσύ. Δεν το φάνη που τρέχει, που έχει γίνει, θέλω να γίνει λαγός σήμερα. Helen becomes a lake today. Πώς είναι λαγός λέει. Rabbit είναι πινέλο. Ναι. Κατά μιλήσεις από τώρα. Φτάσαμε.
πες ότι υπάρχει βόμβα να φύγει. Όχι, δεν είναι το σημείο. Πρόσεχε, θα είναι σκοτωθεί. Δεν μπορώ να δω. Ναι, πολύ από. Θα έχουν σκοτωθεί πάρα πολύ. Θα έχουν σκοτωθεί πιο πολύ κατά τον Όλυμπο, να ξέρεις. Στο σημείο αυτό έχουν σκοτωθεί πιο πολύ κατά τον Όλυμπο. Θα φύγει από εκεί το σκάφο. Πρόσεχε. Θα έρθουν εδώ και θα έρθουν. Δεν νομίζω, αλλά ξέρω ακόμα, δεν νομίζω. Γιατί ρωτάς? Για να προετοιμαστώ να μάθω καλά την διαδρομή να μην Εδώ, το καλάμι, θα μπει μέσα. Δεν είναι κάτι δεν είναι κάτι. Εδώ. Θα το πολύ πολύ, άμα έχει πολύ μετά, να το παραφέρω. Σε λίγο θα βρέξει. Σ' αρέσει η παραλία εδώ? Yes, of course. Δεν ρώνεσαι. Το θυμόμουν πιο μικρό. Μεγάλο, ψηλό δεν είναι. Α, Δεν έχουμε κάνει λύση. Here is nice view. Αλλά σε λίγη ώρα το μεσημέρι φάνηκε εδώ στα ίσια. δεν πειράζει, θα ξύνουφα μετά. Yes, of course. Yes, yes. Εδώ πέρα ήταν όπως λέγω ότι έχει πολλά ψάρια, δεν ήταν εδώ. Ναι. Εδώ που κολυμπάγαμε. Εδώ πέρα θυμάσαι που σου είχα πει ότι έχει ένα χαντάκι έτσι εδώ μέσα στη θάλασσα. Είναι ένα χαντάκι, δηλαδή έτσι που πάει η θάλασσα. Έχει έτσι χαντάκι αρκετά βαθύ, έτσι που πάει έτσι. Είναι όλο αυτό. Και δεν πατάς. Όχι. Για να δούμε. Είναι λίγο πιο βαθιά, ναι, για εκεί λίγο. Κάτω. Ό,τι χρειάζεται πάρτε και μαζί. Κάθε φορά είναι πιο δίπλα εδώ, θα βάλω πρώτα. Very cold water. Μα, όχι έτσι να τα καιρός στα αυτή, αλλά δεν είναι. Πάλι φέρνουμε την κόψη. Είναι αυτό.
Γιατί σε αφήνει, μου είπε. Πέατε, ναι. Όχι, δεν αναγκάζομαι. Δεν είναι εκεί το θέμα. Εδώ κλειστό νερό. Έχει πηγές, μερικά... Το φορτίο θα το πει. Βέβαια. Δεν θα πάρει αυτό. Ήδη άρχισαν ψαρεύει. Δεν θα πάρει το νερό. Ποιο? Εγώ. Είναι για σένα. Δεν έχω δει πιο καθαρά νερά πάνω. Ναι. Δεν δείχνει ποιο είναι. Πιο καθαρά για το λιμένι. Μπορεί. Είναι κρυστάλλινα κάτι. Για να δούμε.